boy, what the hell, boy? And his name is Baba Boy. And his name is Baba Boy. My God, bro. Oh, hell no, man. Really, nigga? Καινούρια season. Καινούργια εμείς. Λάγκαρες, ξαναπες το. Όπως καινούρια season. Καινούργια εμείς. Πάτα ρέντε. Bruh. Okay, let's go. Ωραία. Ωραία, απλά. Πάμε στο σπίτι του Μέση. Οχ, μισοφέγκαρο, ρε. Σκάς. No. Όλος δεν έχει πετύχει τίποτα, μπρο, δεν ξέρω τι κάνει ο αδελφός. Εδώ παίζει με τον καλύτερο παίκτη στον κόσμο. Stop the cap. Help! Δεν μπορώ τώρα, πώς θα φάει τη σούλα. Ναι, το βλέπω. Τους έχω γρακάρει όλους, είναι ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Μην παίζεις στο fight και πονέσεις. Μα έχω κουραστεί, μπρο, έχουν κουραστεί τα φιλά μου. Πέτα τα πάνω μου, μην τα σκάσεις. Πέτα τα, μην τα σκάσεις όμως. Ένα, Πάνω μου. Ωραία. δύο, Δεν μπορεί να είναι πάνω. Για αυτό, πήγαινε το κάτω. Το πατσάρανε. Well, no fucking shit. Τέλος πάντων. Δες λίγο αυτό το shotgun. Εν τω μεταξύ, εκτός τι πετάει φιστίκι. Πετάει φιστικόμπαλες. Κοίτα το ρούμπορ. Shut the fuck up. No one cares. Tokyo Drift, δες πάω, κάτσε. ωραίος. Λοιπόν, θα σου πω. Άμα με βοηθήσεις θα το φάω, ξέρεις. Θα σου πω πολλά, δηλαδή άμα θες λίγο ιστορία και παραμεθάκι. You what? Μήπως λένε ότι έχει άτομα. Τι με Sorry, Storm? μα πολλοί θα πούνε ότι έχουμε Storm. Γιατί όντως έχουμε. Τον έφαγα. Φύγει. Καθόμαστε εδώ και συζητάμε, διαβάζω παραμύθι. Σου φάνηκε πολύ αστείο αυτό, ας πούμε. Αλλά και εμένα μου φάνηκε αστείο, αλλά... Ω, έτοιμος. Πούντες. Φάτονα ρε προ... μου ήρθε. Πέθανα ρε προ... έτσι και δεν τον φας αλήθεια, κάνω alt F4. Δεν ξέρω να παίρνουμε τίποτα ωραία. Μα το Θεό. A few moments later. Είναι εδώ, πρόσεχε, το έκανε. Αυτό ήταν το βίντεο. Νομίζω πολύ Fortnite. Ναι, θα το συνεχίσουμε άλλη φορά το βίντεο. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα, τσάι με ροδάκινο. Είναι μια πρωτοποριακή ιδέα που έχει κάνει τεράστια θράψη στο YouTube με πάρα πολλά views και τέτοια και γενικά πάει γαμιώντας. Πρέπει να έχει βγάλει τα λεφτά του κόλλου άλλος. Αυτό. Πιστεύεις στο εξωγήινους? Κοίτα, σίγουρα δεν είμαστε μόνοι σε αυτήν την γαλαξία. Υπάρχουν πιστεύω και στοιχεία εξωγήινοι. Είναι, ας πούμε, το ελληνικό YouTube έχει πλημμυρίσει από τέτοιους. Επόμενη ερώτηση. Και τώρα ήρθε η ώρα να γλύψουμε γνωστούς για views. Ωραία. Cringe Φώκιας. Τεράστιος YouTuber, δουλευταράς. Τα respect. Ναι, έφτασες μέχρι το τέλος. Είσαι ωραίος, ρε, μπράβο, λοιπόν, πάρ' το. Άμα θες κάνε σαν και το βίντεο δες ξανά και ένα like με βοηθά. Άμα θες κάν το share, ακόμα σε εδώ, man. Τι άλλο θες να κάνεις, πάρε και δες, φτά και τα λέμε, αντί για.